Ό,τι αφορά το ζήτημα του συνήγορου του πολίτη, επειδή προηγουμένως είπατε άλλο ένα ψέμα και σε τέτοιο είδους λάσπες, δυστυχώς, σας βγάζω το καπέλο. Είπατε λοιπόν ότι κάποιος είπε και εννοούσατε εμένα, εγώ μιλάω μονόματα. Δεν μιλάω τα ρίχνω στον αέρα, όπως έχετε συνηθίσει εσείς να κάνετε και να λασπολογείτε. Είπατε ότι σας είπα εγώ ότι μου έχει πουλήσει 2 διαμερίσματα. Κύριε Κωνσταντά, τα διαμερίσματα εγώ τα έχω φτιάξει μόνος μου, με προσωπική μου εργασία και τα πουλάω μόνος μου. Δεν μου έχει πουλήσει κανένας τίποτα. Και καλώ όλους τους συναδέλφους, εάν έχω πει εγώ τέτοια κουβέντα, θα παραιτηθώ απόψε. Εγώ αυτό που είπα στην παράταξη είναι ότι εκτιμώ το συνήγορο, το σημερινό συνήγορο του Δημότη, και επειδή τον εκτιμώ και επειδή στη ζωή μου δεν δρώ πολιτικά, όπως το θέσατε εσείς πολιτικά, και επειδή τον εκτιμώ σαν άνθρωπο, έχω πιει 2 φορές καφέ μαζί του και τίποτα παραπάνω, ούτε διαμέρισμα μου έχει πουλήσει ο άνθρωπος, και επειδή τον εκτιμώ θα τον εψηφίσω. Θα κάνω, εάν η παράταξη, καταρχήν συντάσσουμε με την παράταξη αυτό που προτείνει, και δεν είναι δυνατόν, γιατί θα πρέπει να λέμε και τα σωστά, όταν μια παράταξη έχει ψηφιστεί από τον κόσμο της Παλίνης με 65%, να υποδείξουμε εμείς ποιο συνήγορο του Δημότη θα βάλει. Αυτό είναι το πιστεύω μου και αυτό το λέω. Και αυτό σας είπα. Ούτε ότι έχουν πουλήσει διαμερίσματα, ούτε διάφορες τέτοιες αερολογίες που λέτε. Μετά, έρχομαστε λοιπόν στο επόμενο συμβούλιο, κύριε Κωνσταντά,